τον κύριο Γιάννη Στεργή, που έχουμε τη χαρά να το φιλοξενούμε σήμερα για να μιλήσουμε για ζητήματα τα οποία θίγουμε αρκετά το τελευταίο χρονικό διάστημα, ζητήματα τα οποία αφορούν την εκπαίδευση. Η εκπαίδευση είναι ένα θέμα το οποίο πάντα προς το τέλος του καλοκαιριού και σε αρχές Σεπτεμβρίου απασχολεί γονείς και παιδιά, και όχι μόνο παιδιά αλλά και εφήβους, φοιτητές, σπουδαστές, νέους γενικότερα. Ο κύριος Γιάννης Στεργής είναι πρόεδρος του Βρετανικού Φορέα The Ariston Project και θα κάνουμε μια κουβέντα μαζί του για εκπαίδευση και επιχειρηματικότητα. Κύριε Στεργή, καλημέρα. Καλημέρα σας. Κύριε Στεργή, ήθελα λίγο να ξεκινήσω ρωτώντας σας, επειδή η εκπαίδευση έχει σχέση και με την επιχειρηματικότητα, πώς μπορεί σήμερα στην Ελλάδα, του 2014 την Ελλάδα, η εκμάθηση της επιχειρηματικότητας να βοηθήσει, όπως είπα, διαφορετικές κατηγορίες, δηλαδή το μαθητή, τον έφηβο, το φοιτητή, τον άνεργο ή ακόμη και αυτόν ο οποίος είναι ενεργός επαγγελματίας ή επιχειρηματίας? Μάλιστα. Πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω, γιατί η ερώτησή σας μου δίνει την ευκαιρία να θέσω ένα ζήτημα ορισμού εδώ, γιατί ο όρος επιχειρηματικότητα έχει κατά καιρούς παρεξηγηθεί. Στην επιστήμη της κυβερνητικής έχουν γίνει σχετικές εισηγήσεις που αποδεικνύουν ότι η επιχειρηματικότητα είναι κάτι που μας αφορά όλους, έστω και αν δεν έχουμε ίδια επιχείρηση. Κοινώς, ειδικά σήμερα, στις συνθήκες της κρίσης, της παγκόσμιας κρίσης, αυτό που έχει αναδειχθεί είναι ότι ο κάθε άνθρωπος μπορεί να θεωρήσει εαυτόν επιχειρηματία του εαυτού του. Δεν διαφέρει σε τίποτα μέσα στις συνθήκες ανεργίας η προσπάθεια που κάνει ένας άνθρωπος να πουλήσει τις υπηρεσίες του σε έναν εργοδότη, κοινώς να βρει μια δουλειά και να προτιμηθεί έναντι άλλων υποψηφίων μέσα στα πλαίσια ανταγωνισμού που βιώνουμε σήμερα, από τις αντίστοιχες προσπάθειες που κάνει μια μικρή ή μεγαλύτερη επιχείρηση να κερδίσει μια δουλειά, έναν πελάτη, σε ένα πλαίσιο ανταγωνισμού όπου συμμετέχουν και άλλες επιχειρήσεις. Κοινώς, το θέμα του ορισμού που πρέπει να τεθεί είναι ότι στο πλαίσιο της εγγενούς ατομικής επιχειρηματικότητας, όπως το τοποθετούμε, θα πρέπει ο κάθε άνθρωπος να αναπτύξει επιχειρηματικές δεξιότητες για το πώς θα μπορέσει να αναδείξει τον εαυτό του ανταγωνιστικά με τα δικά του ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα στις συνθήκες ανταγωνισμού τις σημερινές. Η εκπαίδευση πρέπει να παίξει ένα τεράστιο ρόλο, πρώτα απ' όλα ως προς την ανάπτυξη αυτής της συνειδητοποίησης και της επίγνωσης του τι σημαίνει επιχειρηματικότητα. Και υπάρχουν πολύ σαφείς μαλακές δεξιότητες, όπως τις λέμε, οι οποίες αναπτύσσουν αυτή την επίγνωση, και όσο πιο μικρός ξεκινήσει ένας άνθρωπος να μοιείται σε αυτό το πλαίσιο, τόσο καλύτερα θα γίνει κτήμα του, τόσο περισσότερο θα δει εαυτόν ως μία οντότητα επαγγελματική, η οποία θα πρέπει να έχει τα δικά της ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα. Και αυτό φυσικά, όπως έχω τονίσει και άλλες φορές, είναι ένα ζήτημα που αφορά τη μη τυπική εκπαίδευση, γιατί θα πρέπει να είναι ένα εκπαιδευτικό πλαίσιο το οποίο θα προσαρμόζεται στις ανάγκες του κάθε μαθητή ξεχωριστά. Μήπως αυτή η επαφή με την επιχειρηματικότητα, η οποία δεν είναι ανάγκης επιχειρηματικότητα, και επιχειρηματικότητα ανάγκης εγώ ονομάζω αυτή που είναι ανοίγω ένα καφέ για να μπορεί να βγαίνει ένα καθημερινό ένα μεροκάματο. Ναι. Όχι αυτή η επιχειρηματικότητα, λοιπόν. Μήπως η επαφή αυτό με δεν την το ονομάζουμε εμείς επιχειρηματικότητα. Ναι. Είναι μια ουτοπία σήμερα στην Ελλάδα. Δηλαδή, εδώ δεν υπάρχει πρόσβαση σε χρηματοδότηση. Υποχωρεί συνεχώς το βιωτικό επίπεδο και το εισόδημα του Έλληνα. Ναι. Μήπως το να δίνουμε εκπαίδευση για κάτι το οποίο όμως στην πράξη, έξω, στην αγορά, δεν μπορεί να υλοποιηθεί, είναι ουτοπικό? Θα μου επιτρέψετε να διαφωνήσω με δύο από τις τοποθετήσεις σας. Θα ξεκινήσω πρώτα απ' όλα με το αν είναι ουτοπικό ή όχι. Όπως και να το κάνουμε, ό,τι βιώνουμε σήμερα, σε όποιο πλαίσιο και να το δούμε, είναι η αντανάκλαση αποφάσεων που πήραμε πέρυσι, πρόπερσι, παραπρόπερσι. Σίγουρα αυτά που γίνανε στο παρελθόν έχουν συμβεί, δεν μπορούμε να τα διορθώσουμε. Το θέμα είναι όμως ότι από τη στιγμή που ο κόσμος πάει προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση, και πάντα τονίζω ότι αυτά που βιώνουμε εδώ στην Ελλάδα δεν συμβαίνουν μόνο εδώ στην Ελλάδα, είναι μια παγκόσμια πραγματικότητα, θα πρέπει κάποια στιγμή να ξεκινήσουμε. Η κατάσταση στην παγκόσμια οικονομία αυτή τη στιγμή καλεί τον κάθε άνθρωπο να αναπτύξει την προσωπική του επιχειρηματικότητα με σαφείς δεξιότητες, με διεθνή προσανατολισμό, να καταλάβει ότι ο ανταγωνισμός του δεν βρίσκεται στη διπλανή πόρτα, στη γειτονιά του ή στην πόλη του ή ακόμα στη χώρα του, αλλά παγκοσμίως. Τα τεχνολογικά μέσα σήμερα επιτρέπουν ανθρώπους από την άλλη άκρη της γης να χτυπήσουν μια δουλειά την οποία θα μπορούσαμε και θα έπρεπε ίσως να την πάρουμε εμείς, γιατί αφορά π.χ. τη δική μας αγορά.
Επομένως, ακόμη και αν δεν δούμε άμεσα τα αποτελέσματα της μοίησής μας και της εκπαίδευσής μας στην επιχειρηματικότητα, πρώτον, πρέπει κάποια στιγμή να ξεκινήσουμε. Δεύτερον, έχουμε υποχρέωση στα παιδιά μας, γιατί αυτά τα παιδιά θα βρούνε σε 7, σε 10, σε 15 χρόνια στην αγορά εργασίας. Τα παιδιά μας να τα ενισχύσουμε με αυτό το σετ δεξιοτήτων. Η δεύτερη τοποθέτηση, αν μου επιτρέπετε, στην οποία θα διαφωνήσω, είναι αυτό που είπατε, ότι σήμερα δεν υπάρχει χρηματοδότηση. Και η χρηματοδότηση χρειάζεται κάποιους ορισμούς. Επαρκής χρηματοδότηση. Ναι, είναι και θέμα προσανατολισμού. Δηλαδή, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μυηθεί στις αρχές επιχειρηματικότητας, έχει αποδείξει μέσα από το βιογραφικό του, μέσα από την πορεία του επαγγελματική, μέσα από ένα επιχειρηματικό σχέδιο, έστω και είναι συνοπτικό, σε έναν φορέα χρηματοδοτικό, ότι διαχειρίζεται τη χρηματοδότηση ως ένα κέντρο κόστους, το οποίο θα το διασφαλίζει μέσα από πάρα πολύ ρεαλιστικές προσεγγίσεις ανάπτυξης επιχείρησής του, ακόμη και σήμερα καμιά τράπεζα δεν θα το αρνηθεί. Το θέμα είναι ότι σήμερα οι περισσότεροι άνθρωποι που πηγαίνουν να ζητήσουν χρηματοδότηση είναι για να καλύψουν αμαρτίες του παρελθόντος. Είναι δηλαδή ήδη χρεωμένοι, που σημαίνει ότι δεν μπορούν να αποδείξουν μέσα από κάποιο επιχειρηματικό σχέδιο ότι θα διασφαλίσουν την αποπληρωμή της χρηματοδότησής τους. Καθημερινά βρίσκομαι μέσα στην αγορά και ως σύμβουλος βλέπω ανθρώπους οι οποίοι όταν βγαίνουν με υγιή πλάνα εξασφαλίζουν τη μικρή ή μεγάλη χρηματοδότηση που χρειάζονται, αρκεί να μπορεί να αποδειχτεί ότι είναι πραγματικά βιώσιμη. Μπορεί ένα ιδιωτικό σύστημα εκπαίδευσης, και το λέω γιατί η παιδεία η οποία κινείται παράλληλα με την δημόσια παιδεία είναι αρκετά ανεπτυγμένη στην χώρα μας. Σαφώς, και αναπτύσσεται όλο και περισσότερο, ξέρετε, και στο εξωτερικό. Και στο εξωτερικό. Μπορεί ένα τέτοιο ιδιωτικό σύστημα εκπαίδευσης λοιπόν να καλύψει τα κενά επί της ουσίας της δημόσιας παιδείας, χωρίς το κόστος να είναι απαγορευτικό για όσους το επιλέγουν? Πρώτα απ' όλα, μόνο ο ιδιωτικός τομέας, ο εκπαιδευτικός, μπορεί να απαντήσει, θα έλεγα, σε αυτές τις ανάγκες. Δεν θα πω θα καλύψει κενά του δημοσίου τομέα, γιατί όπως έχω αναφερθεί και στο παρελθόν, ο ρόλος ενός εθνικού συστήματος παιδείας είναι τελείως διαφορετικός. Ένα εθνικό σύστημα παιδείας αποβλέπει στο να παρέχει οριζοντίως, δημοκρατικά, ένα συγκεκριμένο όγκο, ένα συγκεκριμένο γνωστικό φορτίο στα παιδιά, στους μαθητές της χώρας που εξυπηρετεί. Από εκεί και πέρα όμως, η προσαρμογή της διδασκαλίας συγκεκριμένων δεξιοτήτων που θα αναπτύξουν το διεθνές και επιχειρηματικό προφίλ του κάθε μαθητή, ακριβώς επειδή αφορά σε μια διαφορετική και εξατομικευμένη προσέγγιση για τον κάθε μαθητή ξεχωριστά, είτε ζει σε άλλη πόλη, είτε είναι άλλη ηλικία του, είτε άλλες οι μαθησιακές του ανάγκες, είτε εν τέλει άλλος ο επαγγελματικός του προσανατολισμός, αυτή η δουλειά μπορεί να γίνει μόνο σε ένα σύστημα ιδιωτικό μη τυπικής εκπαίδευσης, ή τέλος πάντων ένα σύστημα μη τυπικής εκπαίδευσης, το οποίο μπορεί να υποστηριχθεί και από τοπικές αυτοδιοικήσεις κτλ. Αλλά όπως και να είναι, το μοντέλο θα είναι περισσότερο ιδιωτικό. Αυτό συμβαίνει και στο εξωτερικό, είναι ζητούμενο διαρκώς, και νομίζουμε ότι ήδη υπάρχουν δείγματα και με τους ελαιώνες που υποστηρίζει και επιστοποιεί το Ariston Project, όπως έχω αναφέρει και στο παρελθόν. Γίνονται πάρα πολλές τέτοιες προσπάθειες. Τώρα, όσον αφορά στο κόστος, το οποίο αναφερθήκατε, δεν υπάρχει κανένας λόγος το κόστος ενός τέτοιου εκπαιδευτικού προγράμματος να υπερβεί το κόστος που έτσι κι αλλιώς επιβαρύνει την μέση ελληνική οικογένεια για να μάθει το παιδί της αγγλικά ή κομπιούτερς κτλ. Γιατί οι ξένες γλώσσες, οι υπολογιστές είναι οχήματα, είναι τεχνικές δεξιότητες. Αυτό που πρέπει να γίνει είναι να συμπεριληφθούν αυτές οι τεχνικές δεξιότητες μέσα σε ένα ευρύτερο πλαίσιο ανάπτυξης επιχειρηματικών και μαλακών δεξιοτήτων, μέσα σε ένα, ας πούμε, φροντιστηριακό σύστημα, όπου το παιδί θα απασχολείται πολύ συγκεκριμένες ώρες την εβδομάδα, επομένως το κόστος για τον γονιό δεν θα πρέπει να αυξάνεται περισσότερο. Πιστεύετε ότι υπάρχει κάποιο είδους συνταγή, και το λέω αυτή τη λέξη, αν μπορεί να υποθεί κάτι τέτοιο για ζητήματα παιδείας και εκπαίδευσης, δεν είναι μαγειρική? Ναι. Υπάρχει κάποια συνταγή που να ταιριάζει σήμερα καλύτερα στις ανάγκες, στις συνθήκες και τις μελλοντικές προοπτικές μιας χώρας όπως η Ελλάδα όσον αφορά τα ζητήματα παιδείας? Κοιτάξτε να δείτε, η παιδεία θα είναι πάντα ζητούμενο και αυτή τη στιγμή υπάρχουν διεθνώς πρωτοβουλίες, και το Ariston Project αυτό κάνει και η Τριπλή Έλικα αυτό κάνει, δηλαδή να συνδέσουν την αγορά εργασίας με την παιδεία και την κρατική υποστήριξη. Θα είναι πάντα ζητούμενο, γιατί μπαίνουν πάρα πολλά επιστημονικά, φιλοσοφικά ζητήματα στη διερεύνηση αυτή. Αυτό θα το βλέπουμε για χρόνια να συμβαίνει. Συμβαίνει σε όλα τα κράτη και της Ευρώπης και ευρύτερα. Το ζήτημα είναι στο διατάφτα τώρα να δούμε εμείς πώς θα μπορέσουμε να ενισχύσουμε περισσότερο τα παιδιά μας. Όπως σας έχω πει, είμαι και εγώ γονιός.
ένα παιδί θα πρέπει οπωσδήποτε να μοιείται σε σαφείς δεξιότητες οι οποίες θα αναπτύσσουν το ανταγωνιστικό του προφίλ διεθνώς. Δεν μας αρκεί πλέον να είμαστε ανταγωνιστικοί εδώ στην Ελλάδα. Η θέση στο δημόσιο δεν είναι πια τόσο μεγάλο ζητούμενο, δεν είναι ανταγωνιστικός εργοδότης ο δημόσιος τομέας. Σήμερα με το Skype, με τα ηλεκτρονικά μέσα, με τη δικτύωση, με τα κοινωνικά δίκτυα, όλοι έχουμε πρόσβαση σε πάρα πολλές αγορές. Όπως έχουν οι ξένοι πρόσβαση στη δική μας αγορά, έχουμε και εμείς πρόσβαση σε άλλες αγορές. Εκεί πηγαίνει το πράγμα, οπότε θα πρέπει μαζί με το γνωστικό φορτίο, μαζί με το βασικό πλαίσιο εκπαίδευσης, μέσα από το οποίο περνάνε οι μαθητές όλων των κρατών, να πρέπει να τους προσανατολίζουμε στην ανάπτυξη ατομικής εγγενούς επιχειρηματικότητας και στην απόκτηση μαλακών δεξιοτήτων, οι οποίες θα τους καθιστούν ανταγωνιστικούς στο εξωτερικό. Η συνταγή σαφώς και δεν υπάρχει, αλλά θα πρέπει οπωσδήποτε να αποδεχτούμε εμείς οι γονείς πρώτα απ' όλα ότι μόνο ένα πλαίσιο μη τυπικής εκπαίδευσης, το οποίο θα απευθυνθεί στο παιδί μας πάρα πολύ συγκεκριμένα και εξατομικευμένα, θα μπορέσει να το βοηθήσει να αναπτύξει αυτές τις δεξιότητες. Στην Ελλάδα είναι τελικά πλεονέκτημα το ότι ο Έλληνας έχει εξοικειωθεί με την ύπαρξη ενός απογευματινού συστήματος ιδιωτικής παιδείας. Αυτό το φροντιστήριο είναι εδώ και πάρα πολλά χρόνια, έστω και αν το αντικείμενο μέχρι τώρα ήταν κάτι άλλο, π.χ. η ξένη γλώσσα. Για τον πάρα πολύ απλό λόγο ότι μια τέτοια επιλογή είναι μονόδρομος. Νιώθω ότι τα σχολεία, τα ιδιωτικά που θα πιστοποιηθούν ως ελαιώνας στη δική μας την περίπτωση από το Ariston Project, θα πρέπει πρώτα απ' όλα να μάθουν στους μαθητές τους πώς να αποκτούν αυτήν εδώ την αυτεπίγνωση. Θα πρέπει ο κάθε μαθητής να μάθει πώς μαθαίνει, ποια είναι τα ιδιαίτερα του χαρακτηριστικά, οι μαθησιακές του ανάγκες, τι πραγματικά μπορεί να προσφέρει στην αγορά εργασίας, τι μπορεί να τελειοποιήσει μέσα από τις δεξιότητές του και τελικά πώς να αναπτύσσει ένα δικό του ανταγωνιστικό προφίλ, το οποίο καλός ή κακός, όσο και αν δεν μας αρέσει που το ακούμε, θα πρέπει να μάθει να το πουλάει στην αγορά εργασίας. Πάντως, ξέρετε, υπάρχει μια, πιστεύω, δυσπιστία, ίσως να είναι και βαριά η λέξη, μεταξύ των γονέων όσον αφορά το ζήτημα πληρώνω πέρα από ό,τι ήδη πληρώνω μέσω των φόρων για το εθνικό σύστημα παιδείας. Και ναι μεν το φροντιστήριο έγινε θεσμός διότι πολύ απλά παρήχε διευκόλυνση όσον αφορά την πρόσβαση στην ανώτατη εκπαίδευση, αλλά από εκεί και πέρα, επειδή έχει γίνει προφανές ότι η πρόσβαση στην ανώτατη εκπαίδευση δεν σημαίνει και επαγγελματική αποκατάσταση, οι γονείς πρέπει να αντιληφθούν ότι το επιπλέον το οποίο θα κληθούν να πληρώσουν, πέρα από αυτό που δίνουμε τους φόρους, θα πιάσει τόπο. Κοιτάξτε να δείτε. Πρώτα απ' όλα, τόση ώρα που μιλούσα για φροντιστήρια δεν αναφερόμουν στα φροντιστήρια μέσα εκπαίδευσης. Το καταλαβαίνω. Εκεί πέρα απλά πιστεύω ότι οι γονείς δεν είναι εύκολο να κάνουν τη διάκριση την οποία εσείς πολύ εύκολα κάνετε. Ναι, εγώ θα τονίσω, προσανατολίζοντας τους γονείς, ότι όπως τόσα χρόνια πληρώνουμε χρήματα σε φροντιστήρια ξένων γλωσσών ή υπολογιστών, που είναι αντικείμενα τα οποία εκ του όντως δεν θα πρέπει να καλούνται να διδάσκονται πλήρως μέσα σε ένα σχολείο, γιατί ένα σχολείο σαφώς και δεν θα προσανατολίσει τους μαθητές τους στο να πάρουν το laureate, το proficiency ενός ξένου πανεπιστημίου. Στέλναμε λοιπόν τα παιδιά μας στα φροντιστήρια να μάθουν μια ξένη γλώσσα. Πρωτογενώς δεν πηγαίνανε για να καλύψουν τα κενά του δημοσίου τομέα στο πώς θα μάθουν τα παιδιά τους αγγλικά. Κοινώς στέλναμε τα παιδιά να μάθουν μια δεξιότητα. Πώς στέλναμε κάποτε τα παιδιά να μάθουν σχέδιο για να δώσουν εξετάσεις στο Πολυτεχνείο? Το σχέδιο ήταν ένα μάθημα το οποίο δεν διδασκόταν. Κοινώς ο γονιός πολλές φορές έχει κληθεί να πληρώσει σε ένα ιδιωτικό εκπαιδευτικό κέντρο για να μάθει το παιδί του μια δεξιότητα η οποία δεν ανήκει εκ των πραγμάτων στο εκπαιδευτικό σύστημα. Κάπως έτσι θα πρέπει να το δούμε και αυτό από εδώ και πέρα. Δεν ανήκουν οι μαλακές δεξιότητες 2020 σε ένα εθνικό εκπαιδευτικό σύστημα. Ναι, σαφώς γίνονται προσπάθειες το εθνικό εκπαιδευτικό σύστημα να ενισχύσει τον προσανατολισμό, να διευκολύνει τα παιδιά, να συστήσει την ύπαρξη και την ανάγκη αυτών των δεξιοτήτων. Αλλά δεν είναι δουλειά του να πιάσει τον κάθε μαθητή ξεχωριστά και βάσει της προσωπικότητάς του, της νευρολογίας του, των ιδιαίτερων πλεονεκτημάτων του αλλά και αδυναμιών του, να μοιήσει το παιδί σε αυτές εδώ τις δεξιότητες. Νομίζω είναι σαφές. Κλείνοντας, απλά θέλω να ρωτήσω κάτι τελευταίο. Εκτιμάτε ότι επειδή πλέον το να κατέχεις ένα πτυχίο πανεπιστημίου σήμερα, έτσι όπως έγιναν τα πράγματα, ενδεχομένως δεν σημαίνει και τίποτα ή να σημαίνει κάτι λίγο. Πιστεύετε ότι απαιτείται μια στροφή προς πρώτον του να παίρνει το παιδί, του να μαθαίνει το παιδί τις δεξιότητες του, να αναπτύσσει, θα έλεγα, τις δεξιότητες του, να έρχεται σε επαφή δηλαδή με την μη τυπική εκπαίδευση από νωρίς? Είναι κάτι αυτό το οποίο πρέπει να ξεκινάει ένα παιδί από μικρή ηλικία ή μπορεί να γίνει και αργότερα?
Κοιτάξτε, θα μου επιτρέψετε να αντλήσω λίγο από την προσωπική μου ιστορία για να απαντήσω στην ερώτησή σας. Το 1990 εργαζόμουν για τις εκδόσεις του Πανεπιστημίου της Οξφόρδης εδώ στη Θεσσαλονίκη. Ήμουν ακόμα φοιτητής νομικής και γινόντουσαν διάφορες προσλήψεις στον οργανισμό και με απορία ρώτησα εδώ το διευθυντή μου, τι γίνεται, εγώ τώρα θα τελειώσω τη νομική, άλλος είναι γεωλόγος κτλ. Εδώ πέρα μιλάμε για διδασκαλία της αγγλικής γλώσσας, τι σχέση έχουν όλα αυτά? Και μου απάντησε, δεν θα μου φύγει ποτέ, ότι δεν μας ενδιαφέρει το πανεπιστημιακό πτυχίο που έχει ο καθένας. Αποτελεί ζητούμενο γιατί αποτελεί από μόνο του απόδειξη ότι αυτός ο άνθρωπος είναι ικανός να ξεκινήσει κάτι και να το τελειώσει φτάνοντας σε ένα συγκεκριμένο ακαδημαϊκό επίπεδο. Δεν μας ενδιαφέρει ακόμα και αν έχει ανώτατης εκπαίδευσης πτυχίου μαγειρικής. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να αναπτύξει τις συγκεκριμένες δεξιότητες που θα βοηθήσουν τη δουλειά του και γι' αυτό εκείνα τα χρόνια οι διεθνείς αυτοί οργανισμοί επενέδιαν πάρα πολλά στην κατάρτισή μας ως εργαζομένων. Σήμερα όμως έχουν σφίξει τα πράγματα. Οι οργανισμοί αυτοί, όλες οι διεθνείς επιχειρήσεις περιμένουν να βρουν έτοιμους εργαζόμενους και θα επενδύσουν στην κατάρτισή τους πάρα πολύ εξειδικευμένα για μια πάρα πολύ σημαντική και συγκεκριμένη θέση. Πρέπει το παιδί να αρχίσει να μοιείται, να προσανατολίζεται τουλάχιστον στην ανάγκη απόκτηση αυτών των δεξιοτήτων από πολύ μικρή ηλικία. Δεν χάθηκε ο κόσμος αν κάποιος μπει σε αυτή τη διαδικασία μεγαλύτερος. Εμείς τα εκπαιδευτικά προγράμματα που φτιάχνουμε, ειδικά για την απόκτηση αυτών των δεξιοτήτων, ξεκινάνε από την τρίτη δημοτικού και πάνω, γιατί πρέπει το παιδί πρώτον να έχει αποκτήσει μία στάθμη γνωστικού φορτίου, δεύτερον να αρχίσει σιγά σιγά το μυαλό του να δίνει δείγματα αφαιρετικής ικανότητας, γιατί μιλάμε για πολύ μαλακές δεξιότητες, μιλάμε για ανάπτυξη κριτικής σκέψης, μιλάμε για διαχείριση του γνωστικού φορτίου που αποκτά, μιλάμε για διαπολιτισμική επίγνωση. Δεν μπορούμε να ξεκινήσουμε και από την πρώτη δημοτικού ή τα νήπια. Θεωρούμε ότι η τρίτη δημοτικού είναι το νωρίτερο στάδιο βάσει των τελευταίων ερευνών που έχουμε κάνει για να ξεκινήσει κάποιος. Αλλά από την πρώτη γυμνασίου θεωρώ ότι ένα παιδί οπωσδήποτε πρέπει να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Κύριε Στεργή, ευχαριστώ πάρα πολύ για την κουβέντα. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας να είστε μέρα. καλά.